Στα πλαίσια της δύσκολης περίοδου που αντιμετωπίζουμε λόγω της πανδημίας κορονοϊού, η διοίκηση του Γενικού Νοσοκομείου Άρτα, σε συνεργασία με την ψυχιατρική κλινική του Γενικού Νοσοκομείου, από τη στιγμή που παρουσιάστηκε το πρώτο θετικό κρούσμα στην Άρτα στις 19 Μαρτίου, παρέχει τη δυνατότητα ψυχολογικής υποστήριξης των εξής ομάδων ατόμων. Των εργαζομένων του Γενικού Νοσοκομείου Άρτας, με προτεραιότητα σε εκείνους εργαζόμενους που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή αντιμετώπισης του ιού, όπως τμήμα επειγόντων περιστατικών, μονάδα εντατικής θεραπείας, παθολογική κλινική, πνευμονολογική κλινική κλπ. Και στους εργαζόμενους που έχουν έρθει σε επαφή με επιβεβαιωμένο κρούσμα του κορονοϊού. Φυσικά, η υπηρεσία παρέχεται και σε κάθε άλλο εργαζόμενο του νοσοκομείου που νιώθει την ανάγκη λήψης ψυχολογικής υποστήριξης. Και ακόμη των πολιτών του νομού Άρτας που είναι επιβεβαιωμένα κρούσματα του κορονοϊού και λόγω αυτού βρίσκονται σε υποχρεωτική καραντίνα 14 ημερών χωρίς επαφή με τα αγαπημένα τους πρόσωπα. Η παροχή ψυχολογικής υποστήριξης, όπως τονίζει ο Διευθυντής της Ψυχιατρικής Κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου Άρτας, Νίκος Μπιλανάκης, αποσκοπεί στη διευκόλυνση των ατόμων ώστε να διαχειριστούν προσαρμοστικά τις πρωτόγνωρες δύσκολες καταστάσεις που αντιμετωπίζουν και που μπορεί να έχουν σημαντικό αρνητικό αντίκτυπο σε συναισθηματικό, ψυχοσωματικό και κοινωνικό επίπεδο. Η ψυχολογική υποστήριξη παρέχεται μέσω τηλεφώνου καθημερινά από Δευτέρα έως Παρασκευή και από τις 9 το πρωί έως τις 2 το μεσημέρι από ψυχολόγο της Ψυχιατρικής Κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου Άρτας στο τηλέφωνο 2681-36-12-93. Επίσης, η υπηρεσία είναι δυνατόν να παρέχεται μέσω Skype στο λογαριασμό Ψυχολόγοι Γενικού Νοσοκομείου Άρτας, αφού έχει προηγηθεί τηλεφωνική επικοινωνία στον παραπάνω τηλεφωνικό αριθμό, ώστε να οριστεί η τηλεδιάσκεψη. Κοιτάξτε, είπαμε καταρχάς να απευθυνθούμε στους εργαζόμενους του Γενικού Νοσοκομείου Άρτας, ιδιαίτερα αυτούς που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή αντιμετώπισης των επιπτώσεων της πανδημίας, αυτούς που εργάζονται σε μονάδες όπως είναι η ΜΕΘ, όπως είναι η παθολογική, η πνευμονολογική, τα επίγοντα περιστατικά, αλλά βέβαια και σε κάθε εργαζόμενο του Γενικού Νοσοκομείου που έχει έρθει σε επαφή με επιβεβαιωμένο κρούσμα και αισθάνεται μια σχετική ανασφάλεια να τον κατακλείζει. Επίσης, εκτός από τους εργαζόμενους του Γενικού Νοσοκομείου Άρτας, σκοπεύουμε και ήδη παρέχουμε δηλαδή ψυχολογική υποστήριξη γενικά στους πολίτες του νομού Άρτας, αυτούς όμως που έχουν βρεθεί ότι είναι επιβεβαιωμένα κρούσματα του ιού και λόγω αυτού βρίσκονται σε μια υποχρεωτική καραντίνα. Είναι πολλοί αυτοί οι άνθρωποι, οι πολίτες ή το προσωπικό του νοσοκομείου οι οποίοι απευθύνονται σε εσάς, κύριε Μπιλανάκη, γιατί κατανοούμε όλοι και τα ακούμε από πάρα πολλούς πολίτες και εμείς καθημερινά, μας το εκφράζουν μάλιστα, ότι αισθάνονται ψυχολογική πίεση, κυρίως λόγω του εγκλεισμού τους στα σπίτια. Ναι, βάζετε τώρα έτσι μια σειρά από θέματα. Ας αρχίσουμε να ταξινομούμε λίγο όλους αυτούς τους ανθρώπους. Καταρχάς, όλη αυτή η καινοφανής καινούργια κατάσταση μας αφορά όλους. Όλοι με κάποιον τρόπο νιώθουμε τους ψυχολογικούς τριγμούς που δημιουργεί αυτή η κατάσταση. Νιώθουμε φόβο, μην την πάθουμε κι εμείς, άγχος, ανησυχία, μήπως κολλήσουμε εμείς, μήπως κολλήσουν οι αγαπημένοι μας άνθρωποι, μήπως μεταφέρουμε τον ιό και κολλήσουν κάποιοι άλλοι. Νιώθουμε θλίψη, νιώθουμε θυμό, νιώθουμε πολλά συναισθήματα τέτοια που επηρεάζουν την λειτουργικότητά μας, επηρεάζουν την οικογένειά μας, επηρεάζουν τη ζωή μας. Με αυτή την έννοια όλοι θα μπορούσαν να απευθυνθούν σε αυτό το τηλέφωνο που έχουμε δώσει, σε αυτή τη διεύθυνση που έχουμε δείξει, έτσι ώστε να πάρουν την απαραίτητη στήριξη για αυτές τις καινοφανείς, επαναλαμβάνω, καταστάσεις που ζούμε. Μια δεύτερη κατηγορία
εκτός δηλαδή από τους ανθρώπους που γενικά είναι αυτοί που ήδη βιώνουν καταστάσεις καραντίνας. Η καραντίνα από μόνη της είναι μια κατάσταση που δημιουργεί επιπρόσθετο βάρος στην ψυχολογική ισορροπία του ανθρώπου. Νιώθει κανείς που βρίσκεται σε καραντίνα, που πάει να πει ότι είναι έχει ελεγχθεί και έχει βρεθεί ότι είναι φορέας του ιού, μια ιδιόμορφη κατάσταση που χαρακτηρίζεται από άγχος για την προσωπική του πορεία, της υγείας του εννοώ, από φόβο μην τυχόν μολύνει άλλους ανθρώπους, από ενοχές μήπως πιθανόν μολύνει άλλους ανθρώπους, και ουσιαστικά με συμπτώματα που, ξέρετε, θυμίζουν λίγο τα συμπτώματα του μετατραυματικού στρες. Σε αυτούς τους ανθρώπους όλους εμείς είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ προτείνοντας σε αυτές τις καταστάσεις λύσεις, τρόπους υποστήριξής τους. Κύριε Διευθυντά, και η νεολαία επίσης, η οποία ίσως λέω εγώ, να έχει υποστεί κάποιο στρες λόγω της απομόνωσης, λόγω της καραντίνας στο σπίτι, αισθάνεται μια ψυχολογική πίεση. Από την άλλη όμως θεωρώ, και σύμφωνα με αυτά που φτάνουν και στον τηλεοπτικό μας σταθμό, ότι οι ηλικιωμένοι είναι εκείνοι οι οποίοι κυρίως βιώνουν αυτή την απομόνωση στην ηλικία που είναι. Έχετε απολύτως δίκιο. Οι ομάδες του πληθυσμού που φαίνεται να επηρεάζονται περισσότερο και να εμφανίζουν ουσιαστικά συχνότερες εκδηλώσεις στρες, ας τις ονομάσουμε γενικά, είναι κυρίως τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, ή άτομα που ανήκουν σε αυτό που λέμε ευπαθείς ομάδες, έχουν κάποια χρόνια νόσο. Είναι άτομα δηλαδή που παρουσιάζουν ουσιαστικά μια αυξημένη πιθανότητα να νοσήσουν. Δεύτερη ομάδα είναι η ομάδα των παιδιών και των εφήβων. Τρίτη είναι η ομάδα των εργαζόμενων στην πρώτη γραμμή αντιμετώπισης και καταπολέμησης των επιπτώσεων του ιού. Και βέβαια μια ειδική αναφορά, επιτρέψτε μου, για τα άτομα αυτά που ήδη νοσούν από κάποια ψυχιατρική διαταραχή, που αυτά, σε αυτή τη διαταραχή επιπροστίθεται και ένα στρες παραπάνω αυτό της τωρινής πανδημίας. Σωστά το επισημάνατε, κύριε Διευθυντά. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν και υποκείμενα νοσήματα ή και πιο σοβαρά ακόμη, αν θέλετε, νοσήματα, όχι απαραίτητα υποκείμενα, οι οποίοι αυτή την περίοδο αισθάνονται περισσότερο, όχι επιφυλακτικοί, περισσότερο, αν θέλετε, απομονωμένοι από οτιδήποτε άλλο. Μια που νιώθουν ότι ο χώρος τους, αυτόν τον οποίο ζουν και κινούνται, θα πρέπει να είναι αποστηρωμένος για να διαφυλαχθούν, για να μην κολλήσουν από κρούσμα. Ναι, η έννοια της κοινωνικής απόστασης είναι μια έννοια που μπήκε πρόσφατα, τις τελευταίες εβδομάδες, μαζί με την καραντίνα και την απομόνωση στο λεξιλόγιο μας, καθορίζει ακριβώς συμπεριφορές που πρέπει να ληφθούν για να μπορέσουμε να αντεπεξέλθουμε σε αυτές τις καταστάσεις. Βέβαια, υπάρχουν και άλλες οδηγίες που δίνουμε σε αυτές τις καταστάσεις, όπως είναι, ας πούμε, η αποφυγή διαρκούς έκθεσης στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, η διαρκής και πολλές φορές υπερβολική έκθεση σε πληροφορίες που φοβίζουν, που τρομάζουν, που δίνουν μια άλλη διάσταση της κατάστασης, και είναι καλό να αποφεύγεται. Βεβαίως ναι στην πληροφόρηση, βεβαίως ναι στο σημαντικό ρόλο που επιτελούν οι δημοσιογράφοι και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά με μέτρο. Mm-hmm. Μια δεύτερη συμβουλή που δίνουμε είναι ότι μπορεί να έχουμε μια αυξημένη έννοια, αυτό που είπατε, των κοινωνικών σχέσεων, των κοινωνικών αποστάσεων τώρα σε αυτή την περίοδο, αλλά ευτυχώς έχουμε, η τεχνολογία μας δίνει τέτοιες δυνατότητες όπου μπορούμε να μειώσουμε τη συναισθηματική μας απόσταση από αυτούς τους ανθρώπους. Μέσα από τη δυνατότητες που δίνει η τεχνολογία, το Skype, το τηλέφωνο, το Viber, τα δίκτυα
τα κοινωνικά, το Facebook, όλα αυτά τα Twitter και μπάσχε περιπτώσει. Μας τα social media, ναι. Ναι, ναι, τα social media μας δίνουν τη δυνατότητα να έρθουμε σε επαφή με άλλους ανθρώπους, να νιώσουμε τους άλλους ανθρώπους. Η διατήρηση ενός συγκεκριμένου προγράμματος που θα δομεί το χρόνο μας και είναι ένας επίσης πολύ σημαντικός παράγοντας που μας βοηθά να αντιμετωπίσουμε τα δυσάρεστα συναισθήματα που σε ένα χαοτικό περιβάλλον χωρίς αρχή, μέση και τέλος μπορούν να αναπτυχθούν. Η διατήρηση καλού ύπνου και καλών συνηθιών διατροφής είναι ένα επίσης σημαντικός παράγοντας σε αυτές τις καταστάσεις. Ξέρετε, ειδικά σε αυτές τις καταστάσεις για το γενικό πληθυσμό περιμένουμε να αναπτυχθούν πολύ, πολύ πιο συχνά από τις άλλες περιπτώσεις διαταραχές του ύπνου, διαταραχές παρόξυσης μάλλον των αγχωτικών καταστάσεων, κατάχρηση ουσιών, αλκοόλ, καπνού, αλλά πολλές φορές και στη διατροφή μπορεί να γίνονται καταχρήσεις. Και αυτά όλα θα μπορούν να αποφευκτούν με τα προηγούμενα μέσα που αναφέραμε. Ή να φανούν αργότερα. Όταν βεβαίως, πλέον θα ναι. έχουμε περάσει από αυτό το ναι. στάδιο της καραντίνας και τότε ναι. θα φανούν και θα βγουν στην επιφάνεια και άλλες καταστάσεις, ψυχολογικές κυρίως. Όχι, δεν έχει τέτοια. Είτε τα αποτελέσματα για τον γενικό πληθυσμό που δεν νοσεί, που υπόκειται απλά την πίεση των καταστάσεων, είναι άμεσα, είναι αυτά που περιγράψαμε, είναι διαταραχές του ύπνου, είναι διαταραχές των συνηθιών, με μια κατάχρηση ίσως καπνού, αλκοόλ και άλλων ουσιών, πιθανόν μια αυξημένη ανησυχία και ένα αυξημένο άγχος. Αυτά όλα δεν οδηγούν σε ψυχοπαθολογικές καταστάσεις. Καλό είναι να μην φοβάται ο κόσμος ότι μπορεί να αναπτύξει ψυχοπαθολογία άλλη που να παραπέμπει σε ψυχιατρική κατάσταση. Όχι. Αυτό που πιθανόν είναι επικίνδυνο είναι όταν αυτό όλο παραταθεί πολύ στο χρόνο και επίσης γίνει πολύ έντονο κάτω από ειδικές συνθήκες όπως αυτές που περιγράψαμε, μιας καραντίνας ή της παρουσίας χρόνιων νοσημάτων, που εν πάση περιπτώσει εκεί μπορούμε να έχουμε πάλι άμεσα κάποια επίπτωση όσον αφορά την κατάσταση υγείας. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τον χρόνο που μου διαθέσετε. Ξέρω ότι σήμερα δεν μπορούσατε λόγω άλλων υποχρεώσεων, όμως θα ήταν καλό στο επόμενο χρονικό διάστημα, όποτε μπορείτε. Η πρόσκληση είναι ανοιχτή από τον RTV, κύριε Διευθυντά, να έρθετε στο στούντιο και να τα πούμε. Στη διάθεσή σας, κύριε Βαγγέλη.